Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και βρισκόμαστε στα αγαπημένα μας Δωδεκάνησα, κυνηγώντας το στόχο που έχουμε βάλει με την εκπομπή μας να επισκεφθούμε όλα τα κατοικημένα νησιά της χώρας μας. Έχοντας επισκεφτεί τη Σύμη και την Τήλο, πάμε να δούμε και ένα ακόμα μικρό νησί κοντά στη Ρόδο. Επόμενος σταθμός, Χάλκι. Σε 45 λεπτά είμαστε εκεί. Με αυτό το καταμαράν η Χάλκι απέχει περίπου μία ώρα από το λιμάνι της Ρόδου και επειδή έρχεται το πρωί και γυρνάει το απόγευμα, μπορείς να την επισκεφθείς και σαν ημερήσια εκδρομή. Εμείς το πρωί πήγαμε στην Τήλο και στην επιστροφή το απόγευμα κατεβαίνουμε στη Χάλκι. Αποβιβαστήκαμε, φτάσαμε. Είμαστε στη Χάλκι. Η Χάλκι είναι ένα από τα πιο αυθεντικά νησιά των Δωδεκανήσων και θεωρείται ένας από τους τελευταίους φάρους της παράδοσης στο Αιγαίο. Το καταμαράν μας φεύγει, πάει Ρόδο και εμείς απόψε θα μείνουμε εδώ. Είμαστε λοιπόν στη Χάλκι, αυτό το μικροσκοπικό νησάκι στα δυτικά της Ρόδου με έκταση 37 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το κεντρικό λιμάνι της Χάλκης λέγεται Νιμπωριό και είναι και ο βασικός οικισμός. Εδώ είναι τα περισσότερα σπίτια, τα περισσότερα καταστήματα, τα εστιατόρια, μίνι μάρκετ, το δημαρχείο, οι κεντρικές εκκλησίες, καθώς και το σχολείο του νησιού. Αυτός είναι ο Άγιος Νικόλαος, πιο σημαντική εκκλησία εδώ στο Νιμπωριό. Και ακριβώς πάνω από το λιμάνι στο κέντρο βλέπουμε το ρολόι και ακριβώς από πίσω το επιβλητικό κτίριο του δημαρχείου που χτίστηκε στα τέλη του 19ου αιώνα. Γεια σας κύριε Δήμαρχε! Κύριε Σφραγάκη. Καλώς ορίσατε, τι κάνετε? Καλά, εσείς τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς. Για πείτε μας λίγο, εδώ πέρα έχω ακούσει τα καλύτερα σε ό,τι έχει να κάνει με τα ηλεκτρικά οχήματα και με την οικολογική συνείδηση του νησιού σας. Εντάξει, από ό,τι γνωρίζετε, είμαστε το πρώτο GR Eco Island της χώρας και προσπαθούμε σιγά σιγά να αλλάξουμε από συμβατικά αυτοκίνητα να τα κάνουμε όλα ηλεκτρικά. Ποια είναι ηλεκτρικά αυτοκίνητα? Της αστυνομίας, του περιπολικό, του λιμεναρχείου, του περιπολικού, του Δήμου τα αυτοκίνητα, το ένα ταξί το οποίο έχουμε εδώ, αυτοκίνητο που χρησιμοποιεί το μοναδικό ξενοδοχείο του νησιού. Γενικώς ένα πολύ μεγάλο ποσοστό είναι ήδη ηλεκτρικά. Η Χάλκη έχει αυτή την πανέμορφη παραδοσιακή αρχιτεκτονική που συναντάμε στα Δωδεκάνησα με τα πολύχρωμα αρχοντικά. Καλησπέρα, από εδώ είστε? Το μελλοντικό θα έχω εδώ πέρα 58 χρόνια. 58 χρόνια και αταγωγή σας από πού? Τι λέω. Από τη Λέρο. Το όνομά σας? Μιχάλης Κουμπάρους. Ωραία, βγαίνετε κανονικά με τα ψάρια ακόμα? Όχι δεν πάει. Όχι δεν πάει. Ναι. 20 χρόνια ακριβώς. Πριν από 20 χρόνια θα ξανάρθει. Τι κάνετε? Να τα ψαράκια εδώ πέρα της Χάλκης. Αστακουδάκια, ψαράκια, καθάρια, τέλεια, μελανούρια. Εδώ σε αυτό το σημείο, πριν από κοντά 20 χρόνια, 18 νομίζω, είχαμε κάνει μια πολύ μεγάλη εκδήλωση γαστρονομίας. Είχαμε έρθει τότε. Είχε γίνει εδώ η εκδήλωση. Χαμός γινόταν, μιλάμε, φαγητά άπειρα. Εδώ πέρα από όλα τα Δωδεκάνησα κόσμο είχε. Και ήταν αυτή η εκδήλωση γαστρονομίας και παράλληλα είχαμε κάνει και επεισόδιο για την κουζίνα της μαμάς. Και θέλω να δω αν θα συναντήσω και άτομα από τότε εδώ πέρα. Βασικά είναι η κυρία Λευκοσία στο χωριό. Πάμε εκεί, πάμε στο χωριό. Καλό το παιδί. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε. Φεύγοντας από το λιμάνι, από τον Νιμπωριό και πηγαίνοντας προς το χωριό, ο πρώτος κόλπος που συναντάμε με την παραλία λέγεται Πόνταμος. Έχει οργανωμένο beach bar και είναι η πιο δημοφιλής παραλία του νησιού. Βασικά είναι μια παραλία που από το λιμάνι, αν θες, μπορείς να έρθεις και με τα πόδια. Αν ποτέ έρθετε στη Χάλκη για διακοπές, είναι πολύ πιθανό πολλές από τις μέρες σας εδώ να τις περάσετε σε αυτή εδώ τη μαγευτική παραλία με τα κρυστάλλινα νερά. Έχει υπέροχη θάλασσα και είναι πάρα πολύ κοντά στον οικισμό. Και επειδή τώρα είναι απόγευμα και όλοι όσοι είχαν έρθει για ημερήσια εκδρομή από τη Ρόδο στη Χάλκη φύγαν με το καταμαράν, τα πράγματα τώρα είναι πολύ ήρεμα. Ξαναμπήκαμε στο αυτοκίνητο και φεύγουμε τώρα πίσω από την παραλία προς τα δυτικά. Πάμε να δούμε το υπόλοιπο νησί. Μετά από λίγο ο δρόμος γίνεται σχετικά ανηφορικός και ουσιαστικά μπαίνει σε μια χαράδρα. Δεξιά-αριστερά έχει υψώματα και στην κορυφή αυτού του υψώματος, σε ένα οροπέδιο που δημιουργείται ανάμεσα στους δύο λόφους, βρίσκεται η παλιά πρωτεύουσα της Χάλκης. Στο κέντρο του νησιού, στο κέντρο της Χάλκης, κάτω από τον επιβλητικό βράχο στην κορυφή του οποίου βρίσκεται το εμβληματικό κάστρο της Χάλκης,
συναντάμε το παλιό χωριό. Εδώ το παλιό χωριό ήταν κάποτε η πρωτεύουσα της Χάλκης. Εδώ ήταν όλη η ζωή. Αλλά μετά σιγά σιγά με τον καιρό άρχισαν οι κάτοικοι να πηγαίνουν κάτω και αυτό το χωριό εγκαταλείφθηκε. Τώρα υπάρχουν κάποια διαλυμένα σπίτια που είναι έτσι πολύ ατμοσφαιρικά. Υπάρχουν κάποιες εκκλησίες που έχουν ανακαινιστεί και υπάρχει και μια ταβέρνα, ένα εστιατόριο. Είναι το παραδοσιακό πιάτο της Λευκωσίας. Η Λευκωσία είναι μια κυρία που μαγειρεύει, είναι εδώ από τη Χάλκη και την είχαμε συναντήσει πριν από περίπου 20 χρόνια. Όταν είχαμε έρθει εδώ με την κουζίνα της μαμάς και είχαμε μαγειρέψει μαζί. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά, καλά. Ήρθα να σας βρω, σας βρήκα. Τι ωραία μαγειρεύετε. Τι κάνετε, γεια σας. Γεια σας, τι κάνουμε. Πώς σας βρίσκω, ετοιμάζετε για το βράδυ? Ναι. Το μεσημέρι. Από το μεσημέρι, χαμός, Πάμε πάνω στο κάστρο να προλάβουμε το ηλιοβασίλεμα. Από εδώ ξεκινάει το μονοπάτι. Η εκκλησία αυτή η άσπρη που ανακαινίζεται είναι η Παναγία η Χωριανή. Υπάρχει και μια εκκλησία η οποία είναι πάνω στο κάστρο στην κορυφή. Και ίσως απορείτε γιατί με βλέπετε να πηγαίνω προς τα κάτω. Λοιπόν, άκυρο το κάστρο, δεν θα πάμε τώρα, επειδή έτσι όπως δει ο ήλιος θα κρυφτεί πίσω από το βράχο και δεν θα δούμε ηλιοβασίλεμα από το κάστρο. Λοιπόν, στο κάστρο θα πάμε αύριο πρωί, να δούμε την Ανατολή. Τώρα θα πάμε στον Άη Γιάννη. Μπήκαμε και πάλι στο αυτοκίνητο να συνεχίσουμε στον δρόμο που πηγαίνει προς το δυτικό άκρο του νησιού. Με το που φεύγουμε από το μεγάλο χωριό υπάρχει έτσι μια κάπως απότομη ανηφόρα, την οποία όπως κοιτάς κάτω προς το λιμάνι έχει απίστευτη θέα. Στο σημείο αυτό να πούμε ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο που έχουμε το νοικιάσαμε από τη Ρόδο, από το σταθμό της Hertz που υπάρχει εκεί. Αν ποτέ έρθεις στη Ρόδο και μείνεις αρκετές μέρες, μπορείς να νοικιάσεις αυτοκίνητο και με αυτό να εξερευνήσεις όχι μόνο το νησί της Ρόδου, αλλά και τα υπόλοιπα νησιά γύρω-γύρω. Η Hertz έχει σταθμούς σχεδόν παντού στην Ελλάδα, υποδειγματική εξυπηρέτηση και έχει μεγάλο στόλο αυτοκινήτων και αυτά τα αυτοκίνητα είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Πηγαίνουμε τώρα δυτικά, πάμε να βγούμε στη δυτική πλευρά του νησιού. Εντάξει, ο δρόμος που πηγαίνει για τον Άγιο Ιωάννη είναι ένα οδηγικό όνειρο. Εδώ στη διαδρομή, κάπου στο κέντρο του νησιού, συναντάμε και αυτόν τον εντυπωσιακό παλιό πύργο. Βασικά δεν είναι πύργος, είναι μήλος. Είναι ο μήλος του Κατσιά, ο οποίος είναι ερειπωμένος και η κατασκευή του χρονολογείται κάπου στο 1500. Συνεχίζουμε να πάμε στον Άη Γιάννη. Τι μέρος είναι αυτό, τι οδηγησάρα είναι αυτή. Καθώς οδηγούμε σε αυτό το εκθαμβωτικό σκηνικό, πάμε να πούμε και μερικές ενδιαφέρουσες ιστορικές πληροφορίες για την ίσο Χάλκη. Το όνομα της Χάλκης πιθανόν προέρχεται από τα αρχαία ορυχεία χαλκού που βρισκόντουσαν στο νησί, ενώ η ιστορία της ξεκινάει από την προϊστορική εποχή, με τους μυθικούς Τιτάνες να λέγεται πως ήταν οι πρώτοι της κάτοικοι. Οι πελασγοί έζησαν στο νησί πολλά χρόνια και αρχαιολογικά ευρήματα και αναφορές μας δείχνουν ότι κατοικήθηκε και οίκμασε κατά την ελληνιστική περίοδο. Τα χρόνια του Βυζαντίου και της Μεσαιωνικής περίοδου η Χάλκη γνώρισε επιδρομές αλλά και περίοδους ακμής πριν περάσει στην Οθωμανική κυριαρχία. Στον 20ο αιώνα το νησί πέρασε από την Ιταλική κατοχή και το 1948 μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μαζί με τα υπόλοιπα Δωδεκάνησα, προσαρτήθηκε στο ελληνικό κράτος και έγινε και πάλι επίσημα Ελλάδα. Και κάτι που ήθελα να πούμε έτσι για να μην υπάρχει περίπτωση κάποιος ποτέ να μπερδευτεί, υπάρχει αυτή εδώ η Χάλκη που εξερευνούμε τώρα και είναι το μικροσκοπικό νησάκι στα δυτικά της Ρόδου στα Δωδεκάνησα. Και υπάρχει και μια άλλη Χάλκη στα Πριγκιπονίσια στη θάλασσα του Μαρμαρά κοντά στην Κωνσταντινούπολη, στην οποία υπάρχει και η γνωστή Θεολογική Σχολή της Χάλκης. Όταν ακούτε Θεολογική Σχολή της Χάλκης, δεν αναφερόμαστε σε αυτό εδώ το νησί, αλλά στη Χάλκη κοντά στην Κωνσταντινούπολη στην Τουρκία. Φτάσαμε στο τέλος του δρόμου, το δυτικότερο σημείο που μπορείς να πας με αυτοκίνητο στη Χάλκη. Και το δυτικότερο σημείο γενικά του νησιού είναι στο ακροτήριο εδώ πέρα από πίσω. Εδώ βρίσκεται η Ιερά Μονή του Αγίου Ιωάννη του Αλάργα, με αυτά τα πανέμορφα χαρακτηριστικά κόκκινα παράθυρα και το εκκλησάκι στο κέντρο. Εντάξει, είναι η ώρα που δει ο ήλιος πίσω από αυτό εδώ το λόφο. Και στο βάθος βορειοδυτικά από εδώ είναι η Τήλος. Τι πανέμορφη είναι αυτή η αυλή της Μονής. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό εδώ είναι το εκκλησάκι του Αγίου Ιωάννη που γιορτάζει στις 29 Αυγούστου. Τότε εδώ πέρα γίνεται μεγάλο πανηγύρι. Βασικά είναι το μεγαλύτερο πανηγύρι της Χάλκης και έρχεται κόσμος και από τα γύρω νησιά.
Εν τω μεταξύ εδώ έχει και ένα μαγαζάκι, έχει καφενείο που σερβίρει αναψυκτικά, κάποια ποτά και καφέδες. Και εδώ είναι για να κάτσεις και να αράξεις το μεσημέρι όταν βαράει ο ήλιος το καλοκαίρι και να απολαύσεις τη σκιά και τη δροσιά. Αυτό το υπερδέντρο στο κέντρο της αυλής είναι κυπαρίσι, αιωνόβιο κυπαρίσι. Οι ντόπιοι λένε ότι είναι 1000 ετών και σκεπάζει με την υπέροχη σκιά του όλη την αυλή. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο κυπαρίσι. Βασικά πρώτη φορά δεν είναι, γιατί είχα ξανάρθει εδώ πριν από περίπου 18 χρόνια. Αλλά δεν το πολύ θυμάμαι. Μάλλον τότε έβλεπα λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Τα μεγαλώνουμε, έχουμε ταξιδέψει, έχουμε δει πράγματα. Ακόμα και τα απλά, όπως ένα τέτοιο δέντρο, μας κάνει διαφορετική εντύπωση. Τελικά, το παν στα ταξίδια δεν είναι το τι βλέπεις και τι κάνεις, τι γνωρίζεις, τι μαθαίνεις και τι δοκιμάζεις. Νομίζω ότι αυτό που τελικά σου μένει είναι το πώς εξελίσσεσαι εσύ. Εσύ πώς γίνεσαι ένας άλλος άνθρωπος μέσα από τα ταξίδια και μετά βλέπεις τον κόσμο διαφορετικά. Αρκετά φιλοσοφήσαμε. Πάμε πίσω στο λιμάνι να τσιμπήσουμε κάτι. Βασικά ας φάμε τώρα κάτι, γιατί με έχει πιάσει λιγούρα και έχουμε λίγο δρόμο για να φτάσουμε πίσω στον Ιμποριό. Και έχω εδώ αμαρέτη lemon pie, η αγαπημένη μας τραγανή κοφρέτα με κρέμα με γεύση βανίλια και λεμόνι. Επιστρέφοντας, κάνουμε πάλι μια στάση από το παλιό χωριό που άνοιξε το μαγαζί κανονικά, έχει έρθει κόσμος και με τα φωτάκια είναι ακόμα πιο γραφικό. Βράδυ στον Ιμποριό είναι πολύ γραφικό. Ταβερνάκια, μαγαζάκια, εντελώς ελληνικό νησί. Κάτσαμε για φαγητό και μου είπαν εδώ στο μαγαζί ότι θέλουν να μου κεράσουν τη σπεσιαλιτέ τους, την αστακομακαρονάδα της Χάλκης. Δεν θα μπορούσα να αρνηθώ. Μέχρι να έρθει η αστακομακαρονάδα μας φέρανε ένα καρπάτσιο μπαρμπούνι και κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Και μια ωραία πράσινη σαλάτα και ξεκινάμε να τρώμε. Καλή όρεξη. Εντάξει, ολόφρεσκο, τρυφερό. Έχει τέλεια σαλτσούλα. Έχει και τα κρίταμα εδώ πέρα. Είναι τέλειο. Αυτά είναι. Το ελληνικό σασίμι. Είναι αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Ορίστε, ζούμε μεγάλες στιγμές στο Happy Traveler. Κοιτάξτε εδώ υπεραστακομακαρονάδα. Για να μην λέτε ότι τη βγάζουμε όλη την ώρα με σνακ και μπισκοτάκια. Κοιτάξτε εδώ. Έπος, ποίημα, όνειρο καλοκαιρινής νυχτός. Τέλειο είναι. Όταν κάποια στιγμή κάνουμε ένα αφιέρωμα με τα 10 καλύτερα πιάτα θαλασσινό που έχουμε φάει όλα αυτά τα 10 χρόνια με την εκπομπή μας, σίγουρα θα μπει και αυτή εδώ η αστακομακαρονάδα. Εντάξει, εννοείται δεν είναι για ένα άτομο, αλλά είναι ωραία αίσθηση να έχεις όλο αυτό εδώ το πιάτο μπροστά σου. Τέλεια, φάγαμε, πάμε για ξεκούραση τώρα και τα λέμε το πρωί. Πολύ πρωί, πριν βγει ο ήλιος. Βασικά, όπα, όχι ακόμα καληνύχτα. Θέλω να σας δείξω που θα μείνουμε και κάτι ακόμα. Αυτό εδώ βασικά, το σχολείο. Δεν θα μείνουμε εδώ, ακριβώς απέναντι θα μείνουμε. Αλλά κοιτάξτε πόσο όμορφο σχολείο έχει Χάλκη. Από αυτά τα σχολεία στα οποία χαίρεσαι να κάνεις μάθημα. Και εδώ που είναι η αυλή του σχολείου και έχει παιδική χαρά, έχει και ένα εκκλησάκι. Αυτό εκεί είναι το σχολείο. Και εδώ είναι το σπίτι που θα μείνουμε. Ένα πανέμορφο παραδοσιακό νησιώτικο σπίτι που μέσα είναι σούπερ ανακαινισμένο. Ανοίγουμε και μπαίνουμε. Περάστε. Είναι ένα τεράστιο στούντιο το οποίο άνετα κοιμίζει 4 άτομα με 2 διπλά κρεβάτια. Και από την άλλη πλευρά έχουμε τραπεζαρία
και κουζίνα. Και ένα μικρό σαλονάκι από εδώ. Και εδώ το μπάνιο. Ο κύριος Τζίμις που το έχουν αυτό και το νοικιάζουν μου είπε ότι το λένε μούσες. Μούσες house ή μούσες apartment. Τέλος πάντων, γενικά το νησί έχει ένα ξενοδοχείο και αρκετά ενοικιαζόμενα δωμάτια ή σπίτια Airbnb σαν αυτό. Αν θέλετε να έρθετε στη Χάλκιδα διακοπές, έχει επιλογές. Απλώς αν έρθετε high season, πολλές φορές είναι δύσκολο να βρεις να μείνεις, επειδή οι κλίνες που έχει δεν είναι τόσες πολλές όσο ο κόσμος που θέλει να έρθει να μείνει εδώ. Βέβαια, η Χάλκη είναι αγαπημένος προορισμός για ημερήσια εκδρομή από τη Ρόδο. Υπάρχει πολλοί κόσμος που έρχεται εδώ πέρα μες τη μέρα και φεύγει το απόγευμα ή το βράδυ. Αλλά αυτό που θα σας κάνει να νιώσετε την αληθινή εμπειρία της Χάλκης είναι να μείνετε ένα βράδυ εδώ. Εμείς ένα θα μείνουμε και τώρα είναι η ώρα που λέμε καληνύχτα. Καληνύχτα λέμε! Καλημέρα, ήρθαμε στο παλιό χωριό πρωί-πρωί για να ανέβουμε στο κάστρο να δούμε την Ανατολή. Έχουμε πολύ λίγη ώρα μπροστά μας μέχρι να βγει ο ήλιος. Πάμε σχεδόν τρέχοντας, δεν θα γράψω στη διαδρομή, πολύ λίγα πλάνα, τα λέμε πάνω. Φτάσαμε στο κάστρο και καταφέραμε να φτάσουμε πάνω σε λιγότερο από 10 λεπτά και έτσι να προλάβουμε την Ανατολή ηλίου που είναι σε 5 λεπτά από τώρα. Wow. Τι τέλεια διατηρημένο κάστρο και τι όμορφο, με απίστευτη θέα γύρω-γύρω. Εν τω μεταξύ, στον ίδιο χώρο ήταν και η αρχαία Ακρόπολη της Χάλκης, η αρχαία πόλη. Υπάρχουν κομμάτια από εκείνη την εποχή. Μετά χτίστηκε το κάστρο από πάνω. Για παράδειγμα, δείτε εδώ πέρα την πύλη της αρχαίας Ακρόπολης. Είναι από την αρχαϊκή περίοδο. Βγαίνει ο ήλιος! Τι ανατολάρα είναι αυτή! Εντάξει, απίστευτο μέρος για να δεις την Ανατολή ηλίου και γενικά απίστευτο μέρος για να ανέβεις να δεις αν έρθεις στη Χάλκη. Το κάστρο είναι σε εξαιρετική κατάσταση, το μονοπάτι πολύ εύκολο, αν και εντάξει κουραστικό, έχει ανέβασμα, αλλά δεν είναι καμιά ώρα περπάτημα, σε ένα τεταρτάκι 20 λεπτό το έχεις ανέβει. Και από εδώ πάνω η θέα είναι μαγική, έχεις το Αιγαίο στο πιάτο. Από εδώ βλέπεις όλη τη νότια πλευρά της Χάλκης και απέναντι όλα τα νησάκια της. Με μεγαλύτερο την Αλυμιά, πίσω από τον ήλιο που ανατέλει, που έχει σχήμα πέταλου. Είναι μια από τις πιο κλασικές εκδρομές που θα κάνει κάποιος με βάρκα από τη Χάλκη. Αυτή η Χερσόνησος που βρίσκεται στη νότια πλευρά της Χάλκης είναι η Τραχιά. Μοιάζει με νησάκι, βασικά είναι σαν νησάκι που ενώνεται από μια λεπτή λωρίδα γης με το υπόλοιπο νησί. Και εκεί στη λεπτή λωρίδα γης έχει μια τέλεια παραλία, διπλή παραλία. Για κάτω την Τραχιά δεν υπάρχει μονοπάτι, μπορείς να πας γύρω-γύρω από κάτω έτσι από τα βράχια, αλλά είναι δύσκολο. Αν θες να πας εκεί, καλύτερα με βάρκα. Πολύ ατμοσφαιρικό μέρος, ειδικά αυτή την ώρα είναι το κάτι άλλο. Ελπίζω πραγματικά από τα βάθη της καρδιάς μου να απολαμβάνετε αυτές τις ανατολές στην εκπομπή μας όσο τις απολαμβάνουμε και εμείς. Και θα σας πω ένα μυστικό, το έχω ξαναπεί αλλά θέλω να το λέω για να το εμπεδώσετε, ότι είστε ο λόγος που και εγώ προσωπικά έχω τη δυνατότητα να ζω αυτές τις εμπειρίες. Και επειδή είστε η δύναμη της εκπομπής μας, εσείς που τη βλέπετε και μπορούμε να συνεχίσουμε να την κάνουμε όλα αυτά τα 10 χρόνια, αλλά και επειδή μου δίνετε το κίνητρο να σηκωθώ το πρωί πριν την Ανατολή από τις 5:30 ώρα για να ανέβω εδώ πάνω να σας δείξω αυτό το απίστευτο θέαμα. Αν δεν είχα αυτό το κίνητρο πραγματικά δεν θα το έκανα. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα το έκανα. Θα έβγαινα έξω να δω την Ανατολή, αλλά όχι να ξυπνήσω να ανέβω σε ένα τέτοιο μέρος. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου λοιπόν, σας ευχαριστούμε που μας δίνετε κίνητρο να κάνουμε ό,τι κάνουμε. Πριν συνεχίσουμε να φάμε και κάτι, γιατί δεν φάγαμε πρωινό και νηστικό αρκούδι δεν χορεύει, μάλλον αρκούδι χωρίς πρωινό δεν περπατάει. Βασικά περπάτησε μέχρι εδώ, αλλά τώρα πεινάει. Τι έχω? Μπαραβρόμις με κράμπερι.
Το κάστρο στη σημερινή του μορφή χτίστηκε κάπου τον 15ο αιώνα από το τάγμα των υποτών του Αγίου Ιωάννη της Ρόδου. Οι Ιωαννίτες υπότες της Ρόδου είχαν χτίσει διάφορα κάστρα σε αυτή εδώ την περιοχή, της Χάλκης, της Αλυμνιάς απέναντι, της Στήλου, καθώς και της Κρητινίας που είναι απέναντι στη Ρόδο. Αυτό όλο εδώ τα κάστρα είχαν επικοινωνία μεταξύ τους, ανά δύο είχαν οπτική επαφή και έτσι με σήματα καπνού και φωτιά μπορούσαν να επικοινωνήσουν. Το πιο σημαντικό ήταν να μπορούν να ειδοποιήσουν σε περίπτωση επιδρομής πειρατών. Το κάστρο αυτό έχει έκταση 3.600 τετραγωνικά μέτρα και η συνολική περίμετρος των τυχών είναι 280 μέτρα. Το κάστρο έχει δύο πύργους, ένα τετράγωνο στην μπροστινή πλευρά και ένα πολυγωνικό από την άλλη. Είναι μακρόστενο και στο κέντρο βρίσκεται η εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Ο ναός του Αγίου Νικολάου στο κάστρο είναι από τα σημαντικότερα θρησκευτικά μνημεία στη Ρόδο από την εποχή των υποτών. Μέσα έχει τοιχογραφίες από τον 15ο αιώνα και λογικά κατά τα αρχαία χρόνια στη θέση αυτή υπήρχε ένας αρχαιοελληνικός ναός. Κατεβαίνοντας κάτω πάμε να δούμε και τους θρόνους του Δία και της Εκάτης. Αυτό εδώ το σημείο κάτω από το κάστρο συναντάμε ελαξευμένους στο βράχο τους θρόνους Διός και Εκάτης. Είναι έδρανα που χρησιμοποιήθηκαν και ως βωμή που χρονολογούνται στην ελληνιστική περίοδο. Ξέρουμε ότι είναι οι θρόνοι του Δία και της Εκάτης επειδή το γράφει εδώ. Δέλτα είναι αυτό. Ιώτα, όμικρον, σίγμα, Διός και από εδώ ταφ, ήτα σίγμα, Εκάτης. Και δεν ξέρω αν είναι 100% πρέπον, δεν γράφει κάτι, αλλά εδώ συνήθως όποιος έρχεται κάθεται να βγάλει μια φωτογραφία στο θρόνο του Δία ή της Εκάτης. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά, καλά. Το όνομά σας? Αριστοτέλης. Από εδώ, από το νησί, Ναι, Χαρκίδης, μέρος Χαρκίδης. Ωραία, κύριε Αριστοτέλης. Τι κάνετε εδώ, φτιάχνετε την εκκλησία? Ανακαίνε την επισκευάζει η αρχαιολογία. Α, τέλεια, ωραία. Πόσες εκκλησίες έχει εδώ πέρα το χωριό, το παλιό, πόσες είχε? Έχει μία εδώ, είναι η Παναγία η Χωριανή, η Αγία Τριάδα, ο Άγιος Κωνσταντίνος εκεί, Ναι. ο Σωτήρας εκεί κάτω, το παλιό νεκροταφείο του χωριού, Ναι. και λίγο παρακάτω εδώ η Αγία Μαρίνα. Τέλεια. Και είναι και ο Άγιος Νικόλαος πάνω στο κάστρο. Είναι ο Αγίας Νικόλαος στο κάστρο. Πήγατε πάνω? Ναι, βέβαια, είδα την Ανατολή από εκεί. Τέλεια. Γεια σας. Ταξίδι χάρηκα, Να είστε καλά, καλή δουλειά. Εκεί πάνω στο κάστρο ήμασταν, περάσαμε από το παλιό χωριό, μπαίνουμε τώρα στο αυτοκίνητο και πάμε στο λιμάνι. Πάμε εμποριό. Είμαστε και πάλι στον Εμποριό. Εδώ είναι η καρδιά της Χάλκης. Εν τω μεταξύ το πρωί αυτή την ώρα που έχει ησυχία και ο ήλιος φωτίζει τον οικισμό από την μπροστινή πλευρά, το σκηνικό είναι μαγικό. Πάμε μια πρωινή βόλτα. Πώς είστε, καλημέρα. Γεια σας. Έλα παιδάκι, Τι κάνετε? Γεια σας, τι κάνετε? Φραγκόσικο. Ναι. Οχ, τώρα μαζεμένα. Ναι, τώρα. Τι αυτό έτσι τρώω, δεν τα ανοίγω. Τρώω όπως είναι. Όπως είναι, Ναι. Έλα. Τέλεια. Τι κάνετε? Καλά. Ωραία, τέλεια. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Ωραία, εσείς. Πολύ όμορφα, χαιρόμαστε που είμαστε εδώ. Να είστε καλά. Να φάμε το φραγκόσικο, τον τόπιο. Έχει κάτι περίεργα σποράκια. Αν είναι πολύ νόστιμο και γλυκό. Να το και το πρωινό μας καφεδάκι.
Το όνομά σας είπαμε? Αλεύαντρος. Αλεύαντρος. Γεννηθήκατε στη Χαλκή? Χωριό. Ναι. Και πήγαν να Ποια εποχή ήρθε ο κόσμος από το χωριό κάτω? πιάσει στα Πεπτεχολίου και κάτω τουλάχιστον ένα σπίτι που αγόρασα εγώ μετά. Ναι. Ήταν πριν 220 χρόνια. Ήταν το σπίτι που αγόρασα εγώ. Ναι, ναι. Τότε κατέβησε λιγάκι. Κατάλαβα. Και όταν ήσασταν μικρός, δηλαδή πιο πολλοί κόσμος έμενε στο χωριό ή εδώ? Πάντα εδώ. Πιο πολύ εδώ. Ναι, ναι, πάντα. Αλλά απλώς εκεί πέρα είχαμε. Δηλαδή τα ζώα, τα μια. Κατάλαβα. Δώσκαμε κρέτος κράου. Ναι. Και δεν υπήρχε εδώ. Ο ύφος, η ψαρά στο λιφράμε. Κατάλαβα. Είχε την βάρκα. Ναι, ναι. Όταν ήσασταν μικρός, είχε πόσα παιδιά είχε στο σχολείο? Στο σχολείο δεν είχε καθόλου παιδιά. Πότε είχε? Μετά. Εγώ έμενα μεν πάνω, Α, αλλά κατέμενα με τα πόδια και πήγαινα σχολείο. εδώ πέρα. Εδώ πόσα παιδιά είχε? Τώρα πρέπει να έχει καμιά καταριά. Τότε? Τότε ήταν πιο κοριά. Όπως υπάρχει ο Άγιος Νικόλαος πάνω στο κάστρο και είναι η πιο σημαντική εκκλησία του νησιού, έτσι φτιάξανε και κάτω στον Υμποριό, στον βασικό οικισμό, μια μεγαλοπρεπή εκκλησία αφιερωμένη στον Άγιο Νικόλαο. Ο ναός χτίστηκε κάπου το 1855, αλλά το εντυπωσιακό πυραμιδοειδές καμπαναριό είναι μεταγενέστερο, χτίστηκε περίπου 50 χρόνια μετά, κάπου το 1894. Το εντυπωσιακό καμπαναριό έχει περίπου ύψος 25 μέτρα και επίσης εντυπωσιακό είναι το βοτσαλωτό δάπεδο. Εντάξει, πόσο όμορφος ναός. Και έχει αυτή τη κλασική δωδεκανησιακή αρχιτεκτονική με το σταυρό στην οροφή. Αυτή είναι η εικόνα του Αγίου Νικολάου. Κάποτε αυτή η εικόνα ήταν στο κάστρο. Γεια σας, καλημέρα σας. Καλό, καλημέρα, χάρηκα. Κι εγώ. Αν έρθετε Χάλκη, μπορείτε από εδώ να νοικιάσετε βάρκα και να κάνετε βόλτας γύρω παραλίες. Εμείς θα πάμε βόλτα με τον Γιάννη. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σας, Θήκη, καλημέρα. Γιάννη, ποια είναι τα πιο κλασικά μέρη που επισκέπτεται κάποιος με βάρκα εδώ στη Χάλκη? Τα πιο κλασικά μέρη είναι οι Δυο Γυαλί, είναι η Αρέτα, είναι η Αλιμιά, είναι τα Κάνια, τα Φτενάγια, η Τραχιά. Γενικά εδώ στη Χάλκη έχουμε πάρα πολύ ωραίες παραλίες να επισκεφτείτε με το σκάφος. Τέλειες παραλίες και τέλειες θάλασσες. Πάνω στο λόφο οι τρεις ανεμόμυλοι που έτσι κοιτάνε σαν φρουροί το λιμάνι. Αυτό είναι το μοναδικό μεγάλο ξενοδοχείο της Χάλκης που είναι του Δήμου και παλιά ήταν αποθήκη σφουγγαριών. Διότι η Χάλκη ήταν από τις καλύτερες σφουγγαράδες τα προηγούμενα χρόνια. Και εκεί στην άκρη μετά το ξενοδοχείο είναι ο φάρος. Έχει ωραία εδώ ενοικιαζόμενα σπίτια και από κάτω μαγαζί με ξαπλώστρες και ωραία σκιά. Εδώ είναι η αφαλάτωση της Χάλκης. Οργανωμένη. Και ακόμα έχουμε να κάνουμε ακόμα πράγματα. Και εδώ πέρα το λιμάνι αυτό. Το λιμάνι αυτό σε μερικά χρόνια θα είναι το εμπορικό, θα ξεφορτώνουν τα πράγματα και τα υλικά της Χάλκης. Φαντάζομαι και τα μεγάλα καράβια όταν βγαίνουν αυτοκίνητα για να μην μπουκώνει εκεί πέρα το λιμάνι που είναι τόσο ωραία. Εννοείται το λιμάνι εκεί σε μερικά χρόνια δεν θα περπατάει τίποτα δυσανακίνητο. Επιστρέφοντας, ήρθαμε να δούμε λίγο και αυτή εδώ τη σπηλιά που βρίσκεται στη μία πλευρά του κόλπου του λιμανιού. Είναι η λεγόμενη σπηλιά του Σοκράτη. Δεν είναι πολύ μεγάλη σπηλιά, ούτε 5 μέτρα δεν έχει βάθος, αλλά είναι πολύ εντυπωσιακή. Δηλαδή είναι έτσι λίγο σαν πύλη, σαν είσοδος μεταλλίου.
Εντάξει, εδώ τα σπίτια είναι τέλεια. Ανοίγεις την πόρτα και είσαι στη θάλασσα. Είναι ακριβώς βρέχονται από το κύμα. Κάποια είναι έτσι πολύ ανακαινισμένα, όμορφα. Κάποια άλλα, ας πούμε, υπάρχει και ένα εδώ που δεν έχει φτιαχτεί. Γιάννη, ευχαριστούμε πολύ. Τέλεια ήτανε. Και εγώ ευχαριστώ, Ευτύχη μου. Οπότε τα ξαναλέμε την επόμενη φορά και σας περιμένουμε όλους εδώ σε αυτό το μαγευτικό νησί. Ωραία, θα ξανάρθουμε και την άλλη φορά θα πάμε στην Αλιμιά. Εννοείται, σου το υπόσχομαι αυτό. Τι κάνετε, καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Το όνομά σας? Ραγκάκης Μιχάλης. Από εδώ, από τη Χαλκή. Από εδώ. Πάω μια βόλτα στο χωριό. Ναι, από εδώ πάτε. Ναι, και το παραδοσιακό σπίτι, από εδώ είναι. Ωραία. Να είστε καλά, καλημέρα. Τι κάνετε, παιδιά? Έλα, βγάλες. Πώς πάμε? Να εδώ βάφουμε. Φτιάχνετε σπίτια? Ωραία. Τα παλιά ανακαινίζονται? Ναι. Να, εδώ τα παιδιά ανακαινίζουν τα παλιά σπίτια της Χάλκης. Και πολλά από αυτά γίνονται και νοικιαζόμενα δωμάτια. Τι κάνετε? Είσαι καλά? Ναι, τέλεια. Το όνομά σας? Ρία. Κυρία Ρία. Είμαι η πιο παλιά εδώ. Είστε η πιο παλιά, 30 χρόνια. Σοβαρά? 30 χρόνια με μαγαζί εδώ. 30 χρόνια στη Χάλκη. Τέλεια, ωραία. Εντάξει, έχει πανέμορφα σπίτια το χωριό. Και ειδικά αυτή η βουκαμβίγια είναι όλα τα λεφτά. Πάμε να δούμε το παραδοσιακό σπίτι της Χάλκης. Είναι ένα ωραίο τύπου λαογραφικό μουσείο που έχουν εδώ πέρα, στον Ιμποριό. Γεια σας, κύριε Ανθή. Καλημέρα, κύριε Ευτύχη. Τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ. Πώς πάτε? Σας θαυμάζω και σας παρακολουθώ παντού όπου και να είστε. Καλώς ήρθατε και στο παραδοσιακό σπίτι της όμορφης μας Χάλκης. Τι είναι αυτό ουσιαστικά? Είναι ένα σπίτι όπως ήταν παλιά? Ναι, δείχνουμε την εποχή της γιαγιάς του 1900, την εποχή δείχνουμε πως ήταν το χαλκίτικο το σπίτι της γιαγιάς από εκείνα τα χρόνια. Έχουμε εδώ την κουζίνα. Ναι. Η κουζίνα της Χαλκίτισσας πάντοτε ήταν με την πιατοθήκη και με τα ράφια. Και τοποθετούσαν οι άνθρωποι οτιδήποτε χρησιμοποιούσαν εκείνα τα χρόνια. Η σάλα. Εδώ είναι η σάλα της Χαλκίτισσας. Η χαλκίτικη σάλα δηλαδή. Με τα χειροποίητα εργόχειρα, κύριε Ευτύχη, ναι. Τα χαλκίτικα. Με τα χειροποίητα επιπλά από εκείνα τα χρόνια. Οι παππούδες μας ασχολούνται με τη σπουγγαλία. Ήταν καροκύρητες, καπεταναίοι, εμποροί σφουγγαριών, γύριζαν όλο τον κόσμο, πουλούσαν και αγόραζαν. Λένε πως εκείνα τα χρόνια είχα παρεδώσει με Αγγλία. Εκεί γινόταν το παρεδώσε. Και υπάρχουν αντικείμενα που έχουν έρθει από εκεί? Ναι, είναι από το εξωτερικό όλα τα αντικείμενα, διότι ό,τι ωραίο έβλεπαν στο εξωτερικό έφερναν οι ναυτικοί και στο σπίτι τους. Και εδώ δείχνουμε στην κούκλα τα ρούχα που φορούσαν τότε οι Χαλκίτισσες. Την ετοιμασία τους. Είχαμε 2 διπλώματα. Ένα χρυσό, ένα αργυρό. Κάποτε λέει στην Θεσσαλονίκη γινόταν μία έκθεση μελιού. Μελιού? 51-53. 2 φορές. Και πήρε μέρος ο παππούς ο Χαλκίτης και βραβεύτηκε το θυμαρίσιο μέλι της Χάλκης μας. Λεγότανε Στέλιος Μοντιάδης. Έρχεσαι εδώ και κάνεις ένα ταξίδι στο χρόνο. Και εδώ στον Παούλο η πρίκα της νύφης. Η πρίκα της νύφης, βέβαια. Και οι φωτογραφίες είναι παππούδες από την Αμερική. Η δικιά μου κούκλα. Αλήθεια, που είχα τότε δεν ήταν μικρή? Ναι, η δικιά μου κούκλα. Το σώμα της κούκλας ήταν υφασμάτινο. Αυτά εδώ τα χεράκια, τα ποταράκια ήταν ύφασμα και ήταν με κάτι γεμιστά και ήταν η κούκλα φτιαγμένη, κατάλαβατε. Κυρία Ανθή, ευχαριστούμε πολύ. Τα λέτε πάρα πολύ ωραία. Κάνετε πολύ ωραία ξενάγηση. Ευχαριστώ. Τόσα χρόνια έχω, 14 χρόνια έχω εδώ. Ναι. Και είναι κομμάτι της ζωής σας όλα αυτά. Όλα. Φιλιά στη σύζυγο και στα μωράκια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Στο καλό να πάτε, στο καλό. Ωραία. Πάμε τώρα κάτω στο λιμάνι.
Γεια σου Μενέλα, τι γίνεται? Καλά εσύ? Πώς πάει εδώ ο φούρνος? Πολύ καλά, πολύ καλά. Εδώ, ξεκινάει η σεζόν full. Ποια είναι οι σπεσιαλιτές σας? Τυρόπιτες, παρακόπιτες, αζημάρια κάνουμε εδώ. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Πήραμε την παραδοσιακή χαλκίτικη τυρόπιτα στο παραδοσιακό φούρνο του νησιού. Έχει ουρά. Χαμός γίνεται. Εντελώς χειροποίητη, εντελώς σπιτική. Έχει και βιόσμο μέσα. Στο μαγαζί εδώ ακριβώς πάνω στο λιμάνι έχει μια βιτρίνα με φοβερά γλυκά. Το best seller ρώτησα και είναι η καρυδόπιτα και η μιλόπιτα. Κοιτάξτε μιλόπιτα πόσο όμορφη είναι. Ειδικά εκεί στη βιτρίνα που την έχουν ολόκληρη, είναι φανταστική. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε. Έπως, η κρέμα είναι τέλεια. Και η καρυδόπιτα τα σπάει. Δεν ξέρω τι είναι πιο ωραίο. Αυτά τα γλυκά ήταν ό,τι χρειαζότανε για να καλυφθεί η πίκρα μας που ήρθε η ώρα να αναχωρήσουμε από αυτό το πανέμορφο νησί. Ήρθε το πλοίο μας, πάμε στο λιμάνι. Αυτό είναι το νήσος Χάλκι. Κάνει καθημερινά δρομολόγια και ενώνει τη Χάλκι με τη Ρόδο απέναντι. Αλλά δεν πηγαίνει στο λιμάνι της Ρόδου που είναι από την άλλη μεριά του νησιού. Πηγαίνει στον Καμύρο, στη σκάλα Καμύρου που είναι εδώ απέναντι. Είναι μικρό δρομολόγιο και έχει το αρνητικό ότι πρέπει να φτάσει μέχρι τη σκάλα Καμύρου. Από την πόλη της Ρόδου είναι πάνω από μισάωρο με το αυτοκίνητο. Αλλά είναι μια επιλογή, μπορείς να χρησιμοποιήσεις αν έχεις αυτοκίνητο στη Ρόδο, μπορείς να πας μέχρι σκάλα Καμύρου και με αυτό να έρθεις εδώ στη Χάλκι. Γενικά στη Χάλκι μπορείς να έρθεις ημερήσια εκδρομή με το καταμαράν που φτάσαμε εμείς εδώ, τις Δωδεκάνησος Seaways, και εκείνο το καταμαράν έχει το καλό ότι φεύγει από το λιμάνι της Ρόδου και έρχεται πολύ γρήγορα εδώ, σε λιγότερο από μία ώρα. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και τα μεγάλα πλοία της γραμμής που δένουν εδώ στη Χάλκι, αλλά ας πούμε έτσι 2-3 φορές την εβδομάδα. Από εκεί και πέρα το νήσος Χάλκι, με το οποίο έρχεται και πάρα πολλοί κόσμος, ας πούμε οργανωμένοι τουρίστες από το εξωτερικό. Το αεροδρόμιο τους πηγαίνουν στη σκάλα Καμύρου και τους φέρνουν εδώ με αυτό το πλοίο. Μπήκαμε και φεύγουμε! Κατερίνα, από πότε το έχετε εδώ το νήσο Χάλκι? Το 98. Και κάνετε αυτή τη διαδρομή σταθερά, Αυτή τη διαδρομή είναι Χάλκι, Κάμερος Κάμερος και επιστροφή πάλι. Και αυτό ποιος έχει ξεκινήσει? Οι γονείς μας. Τέλεια. Τα τρία αδέρφια. Ναι. Ο καπιτάνιος μας ήταν ο Ηλίας ο Βελής, ο μηχανικός ήταν ο Ανάργυρος Βελής και ο παπάς μου ο Βελής Πασιάκος. Τέλεια. Και ενώνετε εδώ πέρα τη Χάλκι? Ναι, καθημερινή βάση. Αυτό είναι Ελλάδα. Το μπλε του Αιγαίου και το φως του ήλιου. Ελλάδα που μυρίζει θάλασσα και καλοκαίρι. Η Ελλάδα που, όπως είπε και ο Ελίτης, επιμένει να φωτίζεται από μέσα και σε μαθαίνει να βλέπεις αλλιώς τον κόσμο. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται άλλο ένα ταξίδι στα πανέμορφα Δωδεκάνησα. Ευχαριστούμε που ταξιδέψατε και σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε που για ακόμα μια φορά ήσασταν συνοδοιπόροι μας. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, φίλια πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!